Να πούμε μια αλήθεια. Ο νόμος για την ενδοοικογενειακή βία έχει πλέον εργαλειοποιηθεί. Χρησιμοποιείται για επίλυση οικογενειακών διαφορών, για εκδίκηση, εκβιασμούς σε ζητήματα επιμέλειας, διατροφής κλπ. Βλέπουμε λοιπόν ότι όταν εργαλειοποιείται ένας νόμος, πιστεύω ότι πρέπει να αντιμετωπίζεται διαφορετικά. Δεν αρκεί μία απλή καταγγελία για να ενεργοποιείται και ειδικά για διαφορές μεταξύ συζύγων θα πρέπει να υπάρχει η έγκληση. Όχι μια απλή αναφορά, αλλά να ζητείται και η ποινική δίωξη. Και αυτές διαφορές, απλές εντάσεις που υπάρχουν μέσα στο σπίτι οδηγούνται στο δικαστήριο και είναι ουσιαστικά μη αναστρέψιμες. Δεν μπορεί να ισχύει σε οποιασδήποτε σχέσεις το πονάει χέρι, κόβει χέρι. Πρέπει κάποιες διαφορές να επιλύονται μεταξύ των ιδίων και όχι να ζητείτε η συνδρομή της δικαιοσύνης.